Είπατε κουβέντα. Άμα αρχόταν ο Δίκας θα ρίχναμε γαμό τα γέλια σου λέω. Για γαμό τα γέλια. Τα ρίχναμε ή δεν τα ρίχναμε? Του έχουν μείνει 2 τρίχες στο κεφάλι. Αλλά έχουμε πιο όμως 5-6 μπουκάλια τέτοια. Έλα ρε Πέρκουλ, έλα ρε Πέρκουλ. Έλα αγόρι μου, χαλάρωσε. Όσο σου λέω. Ρίξε λάδι στο καντήλι. Πού είστε Μπούστη? Πού είσαι Μπούστη Φελέκη να καμαρώνεις? Πού είσαι? Υποτίθεται ότι είμαστε Σκοπιά τώρα εμείς, υποτίθεται ότι είμαστε Σκοπιά. Εγώ Μα θέλω τι να πω, που με στεγνός από ψηλάκι από παρέα. Εδώ να σβήσουμε. Τι να πω γράψει, το κουνέλι πέτυχε. Ελάτε να βγάλουμε μια φωτογραφία όλη παρέα. Καλό μου. Άρα, με μάμα φωτογράφη. Έλα, φίλε. Έλα βιβά, έλα βιβά. Δες αν έχεις καμιά μπαγίδα πάει κοντά. Και δες, πάει κατευθείαν εδώ μέσα. Τι κοιτάζω μάλλον. Τι τραβάς τα βάρβαρα. Αυτό θα πει Σκοπιά φίλε και εδώ. Έλα φιλέ. Βιβά. Άντε εσύ γεια. Άντε μάγκες και το χρόνο